Καλώς, Θα τελειώσει ο αγώνας. Ναι. Έλα, μπράβο. Έλα. Δώσ' του μπροστά. Μπράβο. Προχώρα, σταμάτη κι άλλο. Έλα. Μπράβο, να δει. Το αγοράκι που είναι. Τόσο αγοράκι. Ποιο αγοράκι. Να το Καλά, ρε. Το θέλεις το κοντό. Το κοντό. Αγοράκι θέλω. Μπράβο, ρε Τάσο. Αγοράκι. Μπράβο, ρε Τάσο. Παπά. Βάζει με βουβαφλία. Βάζει με πολλαφλία. Παπά. Αυτό είναι, τώρα έχουμε γέρι μπροστά. Κουνάει τα μαλάκια. Σούταρε ρε. Α, όχι. Παραλίγο. Έλα Μιχάλη. Έλα Μιχάλη. Όχι Μιχάλη. Πάμε! Τι. Κάτσε πίσω.